Ξεκινήσω και το recording. Τέλεια. Θα μοιραστώ και την οθόνη για να δούμε λίγα από το έργο. Λοιπόν, τέλεια. Λοιπόν, το carbon farming λοιπόν είναι ένα έργο που έχει εγκριθεί από τον Οκτώβριο του 2023 και έχει ξεκινήσει. Είναι ένα πρόγραμμα Erasmus Plus και έχει διάρκεια 2 χρόνια, άρα θα μας πάει μέχρι τον Οκτώβριο του 2025. Συντονιστής εταίρος είναι ο οργανισμός Νέα Γεωργία Νέα Γενιά εδώ από την Αθήνα, ίσως κάποιοι τους γνωρίζετε ήδη. Και συμμετέχουν σε αυτό άλλοι 5 οργανισμοί, 2 από την Ελλάδα, εμείς στην Ακαδημία Επιχειρηματικότητας, και ένα ερευνητικό κέντρο που ονομάζεται Θεόφραστος από τη Μυτιλήνη, ο οργανισμός Centoform από την Ιταλία που είναι εκπαιδευτικός οργανισμός και 2 οργανισμοί που σχετίζονται με την αγροτική παραγωγή και τα βιολογικά προϊόντα, την Εκοβάλη από την Ισπανία και το Αγκρόμπι από την Πορτογαλία. Στόχος του έργου είναι να δημιουργηθεί ένα δίκτυο ευαισθητοποίησης σχετικά με τη γεωργία του άνθρακα στις 4 χώρες που συμμετέχουν. Δηλαδή να διαδώσει πληροφορίες και να ευαισθητοποιήσει σχετικά με το θέμα της γεωργίας του άνθρακα και το πώς ακόμα και νέοι πολίτες που μέχρι στιγμής δεν έχουν ασχοληθεί με το κομμάτι της γεωργίας αλλά και νέοι αγρότες, για παράδειγμα, μπορούν να είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν διάφορες προκλήσεις σχετικά με το πώς να εκμεταλλευτούν καλύτερα τις καλλιέργειές τους. Οι ομάδες στόχοι, όπως ήδη έχουμε αναφέρει μερικές, είναι νέοι που ενδιαφέρονται για τη βιολογική γεωργία, αγρότες που ήδη είναι ενεργοί στο κομμάτι της βιολογικής γεωργίας, είτε θέλουν να μετατρέψουν τις καλλιέργειές τους από συμβατικές σε βιολογικές, έμπειροι αγρότες που θέλουν να διαδώσουν τη γνώση τους και να αποκτήσουν ενδεχομένως νέους συνεργάτες, διάφοροι ενδιαφερόμενοι φορείς, είτε περιφερειακοί είτε εθνικοί, αλλά και τοπικοί που μπορεί να βοηθήσουν δίνοντας μία παραπάνω γνώση και εμπειρία πάνω στις τεχνικές γεωργίας του άνθρακα και ίσως ενδιαφέρονται και για τον εντοπισμό νέων ευκαιριών χρηματοδότησης και αυτός είναι και ο λόγος που κάνουμε αυτά τα webinars με έμπειρους αγρότες για να μπορέσει να διαδοθεί περισσότερη πληροφορία. Τα αναμενόμενα αποτελέσματα είναι πρώτον ένα έγγραφο που θα περιγράφει τις διάφορες τεχνικές και τους διάφορους τρόπους διάδοσης των τεχνικών της γεωργίας του άνθρακα. Είναι η διαδικτυακή μας πλατφόρμα που έχει ήδη δημιουργηθεί και θα σας την στείλω και στο τέλος για να μπορέσετε να τα δείτε. Το πλαίσιο των πρωτοβουλειών του Carbon Farming που θα δοκιμαστεί σε όλες τις συμμετέχουσες χώρες και ένα σύντομο δελτίο πολιτικής που θα δημιουργηθεί στο τέλος, που θα έχει διάφορες συστάσεις για το πώς μπορούν να ενταχθούν καλύτερα στις τοπικές κοινωνίες οι τακτικές που θα έχουμε δοκιμάσει. Εδώ μπορούμε να δούμε την ιστοσελίδα του προγράμματος, την πλατφόρμα μάθησης και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Θα σας τα στείλω αυτά όλα στο τέλος για να ξέρετε πού μπορείτε να μάθετε περισσότερα για τις δράσεις που κάνουμε σε όλες τις χώρες. Κάποιοι χρήσιμοι σύνδεσμοι και μία φόρμα αξιολόγησης που επίσης θα σας στείλω στο τέλος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα αφήσω τώρα το Γιάννη να μας μιλήσει, να μας συστηθεί που είναι ο σημερινός ομιλητής. Και ό,τι χρειαστείτε μπορείτε να ρωτάτε είτε σηκώνοντας το χέρι σας είτε από το chat και εμένα και το Γιάννη θα σας τα πει και αυτός. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας σήμερα. Καλησπέρα και από μένα. Θα ξεκινήσω να μοιράσω την παρουσίασή μου. Μισό λεπτάκι. Ωραία. Τη βλέπετε? Ναι, μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ την Ακαδημία Επιχειρηματικότητας που μου δίνει την ευκαιρία να παρουσιάσω στο πρόγραμμα Carbon Farming Hub την εμπειρία μου σχετικά με τη γεωργία άνθρακα και την αναγεννητική γεωργία γενικότερα. Ξεκινώντας, θα σας μεταφέρω στον Ορχομενό Βιωτίας, όπου βρίσκονται οι καλλιέργειές μου. Ο Ορχομενός είναι στο κέντρο της στερεάς Ελλάδας, περίπου 120 χιλιόμετρα βορειότερα από την Αθήνα. Η οικονομία της περιοχής στηρίζεται κυρίως από την αγροτική δραστηριότητα.
επειδή εκεί βρίσκεται ο κάμπος Κοπαΐδας, ο οποίος στο παρελθόν ήταν λίμνη, η οποία αποξηράνθηκε την πρώτη φορά από τους αρχαίους Έλληνες και τα νεότερα χρόνια από μια γαλλική και στη συνέχεια από μια αγγλική εταιρεία, η οποία είχε αναλάβει και τη συντήρηση του έργου για αρκετά χρόνια μετά. Η αποξήρανση είχε ως αποτέλεσμα, πέρα από τα πολλά κουνούπια που έφερε στην περιοχή, να αφήσει και χιλιάδες στρέμματα αγώνιμης γης προς καλλιέργεια. Η περιοχή έχει ήπιο κλίμα και επιφανειακά νερά από πηγές που βοηθούν στο πότισμα των χωραφιών, αλλά δεν ξέρουμε για πόσο ακόμα. Εγώ είμαι αγρότης τρίτης γενιάς, καλλιεργώ περίπου 250 στρέμματα, από τα οποία τα περισσότερα είναι ιδιόκτητα. Σε χειμερινές καλλιέργειες έχω κυρίως δημητριακά όσπρια και κάποια ενεργειακά φυτά που δοκιμάζω τώρα, και σε καλοκαιρινές καλλιέργειες έχω κυρίως βαμβάκι, γλυκοκολοκύθες, σουσάμι και κάποια άλλα ενεργειακά φυτά που είναι καλοκαιρινά. Η εμπειρία μου τώρα με την αναγεννητική γεωργία ξεκίνησε το 2021, όταν ήρθα σε επαφή με μια εταιρεία που έψαχνε να βρει βαμβάκι αναγεννητικής καλλιέργειας στην Ελλάδα. Εκεί για πρώτη φορά άκουσα για έννοιες όπως η μειωμένη άρρωση, η εδαφοκάλυψη, την αμυξισφορά την ήξερα. Έτσι, ήδη από το φθινόπωρο του 2022 ξεκινήσαμε την εφαρμογή τους. Η αμυξισφορά ήταν κάτι που ήξερα και κάτι που προσπαθούσα να εφαρμόσω μόνος μου από πριν, γιατί στο παρελθόν πάντα έψαχνα και δοκίμαζα νέες καλλιέργειες. Από τις 3 βασικές πρακτικές της αναγεννητικής γεωργίας, γιατί δεν είναι μόνο αυτές, η μειωμένη άρρωση αποτελεί βασική πρακτική μείωση της εκπομπής του άνθρακα και η εδαφοκάλυψη από την άλλη βασική πρακτική δέσμευσης του άνθρακα. Άρα βλέπουμε ότι σωστά πολλές φορές η γεωργία θεωρείται υποσύνολο της αναγεννητικής. Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα μία άρρωσης, δηλαδή πώς κατάφερα να πάω από τη μία καλλιέργεια στην άλλη χωρίς να το οργώσω. Εδώ έχουμε ένα χωράφι το οποίο ήταν σπαρμένο βαμβάκι το 24. Μετά την ολοκλήρωση της δεύτερης συλλογής, στα τέλη του Οκτωβρίου, και ενώ είχαν μείνει μόνο οι βαμβακές γυμνές στο χωράφι, έγινε μια εφαρμογή φρέζας, η οποία το άφησε όπως το βλέπετε στην αριστερή εικόνα. Δηλαδή ψιλοκόψαμε τα υπολείμματα της βαμβακιάς και τα ενσωματώσαμε στο χώμα. Έτσι, με μόνο ένα πέρασμα, με μόνο μια πρακτική, άφησα το χωράφι να ξεκουραστεί και περίμενα την κατάλληλη ημερομηνία για να κάνω τη σπορά της φακής. Σε άλλη περίπτωση, θα χρειαζόμουν τουλάχιστον 3 εφαρμογές στο χωράφι για να περάσω από τη μία καλλιέργεια και να προετοιμάσω την επόμενη για σπορά. Αυτό σημαίνει επιπλέον έξοδα, καύσιμα, φθορά εργαλείων, κόπο και φυσικά όλες αυτές οι επιπλέον εργασίες που θα έπρεπε να κάνω, πέρα από την επιβάρυνση της τσέπης, θα είχε και την επιβάρυνση στο περιβάλλον μέσω της εκπομπής διοξιδίου του άνθρακα από την εκτεταμένη χρήση του τρακτέρ. Εδώ βλέπουμε τώρα πώς έχει αναπτυχθεί σωστά και χωρίς προβλήματα η φακή, η οποία είναι η νέα καλλιέργεια που δέχτηκε το βαμβάκι. Η φωτογραφία που βλέπετε αριστερά είναι αρχές Μαΐου και δεξιά είναι η ίδια εικόνα που έχουμε από το δίκτυο ανάπτυξης ή αλλιώς NDVI που μας δίνει ο δορυφόρος την ίδια μέρα. Παρατηρούμε ότι όσο πιο σκούρο είναι το πράσινο χρώμα, τόσο πιο προχωρημένη είναι η ανάπτυξη του φυτού. Η κάτωψη του δορυφόρου μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε τις περιοχές που υστερούν σε ανάπτυξη και συγκεκριμένα σε κάποιο σημείο του χωραφιού. Για παράδειγμα, πάνω αριστερά βλέπουμε το χρώμα είναι πιο ανοιχτό και αυτό επειδή στο σημείο αυτό πλημμύρισε με τις χειμωνιάτικες βροχές, με αποτέλεσμα κάποια φυτά να αναπτυχθούν με στέρηση ή να σαπίζουν από το νερό. Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα μερικής άρρωσης. Εδώ έχουμε μια καλλιέργεια σουσαμιού, πάλι πάμε στο φθινόπωρο του 24, η οποία συγκομίστηκε πάρα πολύ αργά. Βλέπουμε ότι με την ημερομηνία και με τη μηχανή που συγκομίζουμε βλέπουμε ότι αυτό έχει γίνει στα μέσα του Δεκέμβρη. Δηλαδή έχουμε ήδη καθυστερήσει 3 εβδομάδες σε σχέση με το προηγούμενο χωράφι. Εδώ να σημειώσω ότι πάλι η καλλιέργεια που θα βάλουμε το 25 είναι η φακή.
Τώρα σε αυτή την περίπτωση που έχουμε περάσει στα μέσα του Δεκέμβρη, έχουμε τα εξής δύσκολα φαινόμενα. Οι ώρες ηλιοφάνειας έχουν μειωθεί. Η θερμοκρασία έχει πέσει, η υγρασία έχει ανέβει και έχει κάνει το έδαφος αρκετά βαρύ και δύσκολο να επεξεργαστεί. Γι' αυτό, για να περάσουμε από τη μία καλλιέργεια και να προετοιμάσουμε τη σπωροκλίνη της επόμενης, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το Reaper για να καταφέρουμε να αερίσουμε το χώμα και να αποτρέψουμε τη συμπίεση. Αμέσως μετά το στρώνουμε με ένα ψηλό καλλιεργητή και είμαστε έτοιμοι για τη σπορά, η οποία έγινε στις 19 Δεκεμβρίου. Ας δούμε την εικόνα της φακής. Βλέπουμε ότι και αυτή έχει αναπτυχθεί σωστά. Ο NDVI έχει πιο σκούρο χρώμα, έχουν πιο ομοιόμορφη κατανομή που μας δίνει μια καλύτερη εικόνα σύγκριση με το προηγούμενο χωράφι, το οποίο σπάρθηκε 3 εβδομάδες νωρίτερα. Αυτό οφείλεται κυρίως στο ότι το συγκεκριμένο χωράφι στραγγίζει καλύτερα από τις χειμωνιάτικες βροχές και το χώμα αναπνέει ευκολότερα. Σε ένα μήνα που θα είναι έτοιμα και τα 2 χωράφια για αλώνισμα, θα μπορούμε να συγκρίνουμε τις αποδόσεις τους. Θα πρέπει να προσθέσω επίσης ότι και τα 2 είχαν ακριβώς την ίδια φροντίδα, οπότε τα αποτελέσματα θα έχουν μεγάλο ενδιαφέρον. Ας δούμε τώρα την εφαρμογή της εδαφοκάλυψης. Γενικά η εδαφοκάλυψη ονομάζονται τα φυτά που καλύπτουν το χωράφι μεταξύ των κύρων καλλιεργειών. Η εδαφοκάλυψη μπορεί να αναπτυχθεί κατά τη διάρκεια των χειμερινών και καλοκαιρινών μηνών. Σίγουρα το χειμώνα αναπτύσσεται ευκολότερα, γιατί δεν υπάρχει η ανάγκη απότισμα. Σπέρνεται μαζί με τις χειμερινές καλλιέργειες και μπορεί να αποτελείται από ένα φυτό και να φτάσει σε μείγματα που να έχουν πάνω από 10 φυτά. Στο σύνολό τους, τα φυτά αυτά της εδαφοκάλυψης θα πρέπει να καλύπτουν διάφορες ανάγκες του εδάφους, όπως τη βελτίωση της δομής του, την πλήρωσή του σε θρεπτικά στοιχεία, την προστασία του από ακραία καιρικά φαινόμενα, τη δημιουργία βιοποικιλότητας στο υπέδαφος, αλλά και στην επιφάνεια, στη μείωση ζυζανίων και πολλά άλλα. Στη συγκεκριμένη φωτογραφία βλέπετε ένα μείγμα το οποίο έχουμε δοκιμάσει 2 χρόνια τώρα. Είναι καλά προσαρμοσμένο σε ελληνικές συνθήκες και αναπτύσσεται άριστα. Δεξιά μπορεί να δείτε και τη λίστα με τα φυτά που έχουμε χρησιμοποιήσει. Τα δείγματα εδαφοκάλυψης είναι πιο διαδεδομένα στο εξωτερικό, που σημαίνει ότι μπορείς να τα αγοράσεις έτοιμα ανακατεμένα. Εδώ εμείς κάνουμε το ανακάτεμα μόνοι μας. Γιατί οι σπόροι έρχονται σε ξεχωριστά σακιά. Ωραία. Πριν ενσωματώσουμε τη βιομάζα, φαίνεται καλά η παρουσίαση έχει μετακινηθεί. Φαίνεται σε πλήρη οθόνη. Δεν ξέρω μήπως χάνουμε το κάτω-κάτω κομμάτι αν κάτι γράφει. Οι εικόνες όμως φαίνονται. Τώρα εντάξει. Ναι. Ναι. Ωραία. Πριν να κοπεί η βιομάζα και ενσωματωθεί στο έδαφος, υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα γαλλική μέθοδος που μας επιτρέπει να πάρουμε κάποιες χρήσιμες πληροφορίες για την εδαφοκάλυψη. Κόβουμε δηλαδή τη βιομάζα σε 3 διαφορετικά σημεία στο χωράφι, επιφάνειας 1 τετραγωνικού μέτρου το καθένα. Μετά ξεχωρίζουμε τα φυτά και τα ζυγίζουμε ξεχωριστά. Τέλος, περνάμε τα στοιχεία σε μια εφαρμογή και παίρνουμε τα εξής αποτελέσματα. Εδώ αριστερά στη φωτογραφία βλέπετε το τετραγωνικό μέτρο όπως έχει κοπεί. Δεξιά, όπως έχουν παραταθεί τα φυτά της εδαφοκάλυψης, γίνεται ο ξεχωρισμός και μετά γίνεται το ζύγισμα και εισαγωγή των δεδομένων στην εφαρμογή. Η εφαρμογή μας επιστρέφει αυτά τα ενδιαφέροντα στοιχεία.
είναι στα γαλλικά, θα προσπαθήσω να κάνω τη μετάφραση λιγάκι όσο πιο σωστά γίνεται. Στο πρώτο πινακάκι μας δίνει το βάρος της βιομάζας που έχει ανά εκτάριο, θα κάνω την αναγωγή εγώ σε στρέμματα. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση, το χωράφι αυτό που έχω πάρει τη μέτρηση έχει 380 κιλά βιομάζας στην επιφάνειά του. Αυτό με τα φυτά που έχει αντιστοιχεί σε 10,5 μονάδες αζότου στην επιφάνεια, οι οποίες από αυτές τις 105 μονάδες, οι 43, οι 4,3 μάλλον, θα μπορούν να απορροφηθούν από το έδαφος. Πιο κάτω βλέπουμε ένα βελάκι το οποίο μας δείχνει την κατανομή του αζότου, της μονάδας αζότου σε βάθος χρόνου. Δηλαδή οι 4,3 μονάδες δεν δίνονται ακαριαία, δίνονται σταδιακά. Δίπλα βλέπουμε ότι μας δίνει επίσης φόσφορο, κάλιο, θείο, μαγνήσιο. Στο πιο κάτω κομμάτι στο πιο κάτω πινακάκι βλέπουμε κάποιες ενεργειακές μονάδες στην περίπτωση που χρησιμοποιούσαμε τη βιομάζα για ζωοτροφή. Και τέλος βλέπουμε το πόσο διοξίδιο του άνθρακα έχει απορροφήσει η συγκεκριμένη βιομάζα και τέλος βλέπουμε κατά πόσο έχει βοηθήσει την οργανική ουσία να αναπτυχθεί. Πέρα από την επιφανειακή μέτρηση που κάναμε, υπάρχει και μια άλλη μέθοδος η οποία λέγεται VES και είναι μια οπτική αξιολόγηση που κάνουμε στη δομή του εδάφους. Τι κάνουμε, δηλαδή κάνουμε κάποιες τομές με ένα φτιαράκι γύρω στα 30 εκατοστά, χωρίζουμε την τομή σε 3 κομμάτια των 10 εκατοστών και βαθμολογούμε το κάθε κομμάτι από 1 έως 5. Προσπαθούμε δηλαδή να το τρίψουμε, να το σπάσουμε τα χέρια μας. Βάζουμε 1 σε αυτό που θρηματίζεται πιο εύκολα και 5 σε αυτό που σπάει πολύ δύσκολα, ακόμα και σε 2 κομμάτια. Παράλληλα, ενώ κάνουμε αυτό, παρατηρούμε τη βιοποικιλότητα του χώματος, βλέπουμε τους γεωσκόλικες, βλέπουμε τα τούνελ που αφήνουν οι γεωσκόλικες, γιατί οι γεωσκόλικες είναι ένδειξη καλής υγείας του εδάφου. Και επίσης τα περιτώματα των σκουλικών αυτών είναι καθαρή οργανική ύλη. Στην αριστερή εικόνα θα δείτε, έχω ξεριζώσει, αυτό μάλλον είναι αλεξανδρινό τριφύλι. Βλέπουμε τα αζωτοβακτηρίδια που δεσμεύει το συγκεκριμένο φυτό και τα οποία τα δίνει στο έδαφος. Στις άλλες 2 εικόνες βλέπουμε ότι έχουμε κάνει κάποιες τομές και είναι πλέον πολύ συχνή εικόνα να βλέπουμε γεωσκόλικες. Το 23, όταν είχαμε ολοκληρώσει την εφαρμογή της πρώτης εδαφοκάλυψης, φέραμε και ένα μηχάνημα να κάνουμε μια τομή στο 1 μέτρο για να συγκρίνουμε ένα χωράφι που στο μισό είχε εδαφοκάλυψη και στο άλλο μισό δεν είχε εδαφοκάλυψη. Μιλάμε πάντα για καλό χωράφι υψηλής παραγωγικότητας και θέλαμε να δούμε τι γίνεται σε βάθος που συχνά οι αγρότες δεν έχουν τη δυνατότητα να δούνε. Η τομή στο χωράφι που δεν είχε εδαφοκάλυψη, όταν βγήκε ήταν ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο βγήκε σαν τούβλωνο, ένας ογκόλιθος. Πάντως η τομή έδειξε ότι το χώμα δεν ήταν κακό, δεν ήταν συμπιεσμένο, δεν είχαμε μπλε χρώματα που δείχνουν να μην περνάει το νερό, να αναπνέει. Αλλά όταν κάναμε την τομή στο χωράφι της εδαφοκάλυψης, τα αποτελέσματα ήταν εντυπωσιακά. Πρώτα απ' όλα, όταν όπως το έβγαζε το μηχάνημα, το χώμα τριβότανε σαν κοπριά και έπεφτε από τις 2 πλευρές. Μετά μπορούσαμε να δούμε ξεκάθαρα τις ρίζες σε ποιο βάθος έχουν φτάσει. Εμείς βρήκαμε ρίζες μέχρι και στα 80 εκατοστά, αλλά φαντάζομαι ότι υπάρχουν και ρίζες
που θα περνούσαν και το 1 μέτρο. Αυτό δείχνει ακριβώς το πόσο καλά λειτουργεί η εδαφοκάλυψη και μπορεί να φτάνει σε βάθη τα οποία κανένα λέτε δεν μπορεί να φτάσει. Ο τελευταίος πυλώνας, στο πω έτσι, της αναγεννητικής γεωργίας είναι η αμυψισφορά, όπου η αμυψισφορά είναι η εναλλαγή της καλλιέργειας, δηλαδή δεν πρέπει να βάζουμε την ίδια καλλιέργεια κάθε χρόνο στο ίδιο χωράφι για πολλά χρόνια στη σειρά, γιατί αυτό δημιουργεί πολλά προβλήματα, όπως για παράδειγμα δημιουργούνται ασθένειες, έχουμε εμφάνιση ζυζανίων δύσκολα να καταπολεμηθούν, το έδαφος εξαντλείται από θρεπτικά στοιχεία και γενικά υποβαθμίζεται. Εδώ θα δείτε έναν πίνακα όπου ιδανικά βλέπουμε ποιες καλλιέργειες διαδέχονται τις άλλες. Μάλιστα. Τώρα, για να μπορέσουμε όμως, αν μπορούμε να καλύψουμε το τεχνικό κομμάτι της άμυψης σποράς, δηλαδή να δοκιμάζουμε πολλές καλλιέργειες και να τις συναλλάσσουμε, θα πρέπει να έχουμε λύσει και το εμπορικό κομμάτι. Δηλαδή να έχουμε εξασφαλίσει την αγορά αυτών των οποίων καλλιεργούμε. Αυτό αποτελεί μια έξτρα εργασία από μόνο του και γι' αυτό το λόγο το 24 φτιάξαμε μια εταιρεία, έναν συνεταιρισμό στην ουσία, με αγρότες, με την οποία προσπαθούμε να δοκιμάσουμε και να κάνουμε βιώσιμες νέες καλλιέργειες, ξεκινώντας ανάποδα από την αγορά. Δηλαδή διαλέγουμε ποιες καλλιέργειες θα μας άρεσε να δοκιμάσουμε και προσπαθούμε να έρθουμε σε επαφή με γνωστές εμπορικές εταιρείες, των οποίων τα προϊόντα βασίζονται σε αυτές τις καλλιέργειες με σκοπό να χτίσουμε συνεργασίες. Η προσέγγιση μας πάντα είναι συντηρητική. Εστιάζουμε στον επαγγελματισμό σε όλα τα επίπεδα συνεργασίας, συμφωνιών, συμβολέων, δοκιμών, πειραματικών αγρών, διερεύνηση απαραίτητου αγροτικού εξοπλισμού για τις καλλιέργειες, γεωπονική μελέτη για την καταλληλότητα της καλλιέργειας στην περιοχή μας και άλλα. Για να πάρετε μια ιδέα, για να δοκιμαστεί και να μείνει μια καινούργια καλλιέργεια, χρειάζονται τουλάχιστον 3 χρόνια για να πούμε ότι μπορούμε να καλλιεργήσουμε την τάδε καλλιέργεια, έχουμε την τάδε συνεργασία με την τάδε εταιρεία και βάζοντας τόσα στρέμματα περιμένουμε κατά μέσο όρο τόση απόδοση και τόσα έσοδα. Η εταιρεία που φτιάξαμε ονομάζεται Farm to Brand και περιγράφει αυτό ακριβώς που κάνουμε. Από κάτω βλέπετε κάποια προϊόντα, έχω πειράξει τα λογότυπα, αυτό είναι κομμάτι της ιστοσελίδας που δημιουργούμε, γιατί πριν τη βγάλω online θέλω να ζητήσω και την άδεια από τις εταιρείες για να χρησιμοποιήσω τα λογότυπά τους, οπότε σε αυτή την φάση είμαστε ακόμα σε πειραματικό στάδιο. Θα ήθελα επίσης να αναφερθώ ότι στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή υπάρχει μια τάση που έχει ξεκινήσει από πολύ μεγάλες εταιρείες, οι οποίες έχουν αρχίσει να ευαισθητοποιούνται στο κομμάτι της γεωργίας του άνθρακα. Και αυτό γιατί έχουν κάνει μια ανάλυση στην αλυσίδα παραγωγής τους και έχουν δει ότι ένα μεγάλο κομμάτι της εκπομπής των καυσαερίων προέρχεται από τη γεωργία. Εδώ είναι ένα screenshot που έχω πάρει από ένα webinar, όπου σε αυτό το κομμάτι μιλάει ίσως η μεγαλύτερη εταιρεία διατροφής στον κόσμο, που παρουσιάζει αυτό ακριβώς το πρόβλημα, ότι ένα προϊόν για να φτάσει στον καταναλωτή, υπολογίζοντας όλα τα ενδιάμεσα στάδια, ακόμα και μετά από αυτό, όπως βλέπετε υπάρχει και τα απορρίμματα, βλέπουμε ότι το 55% των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα προέρχεται από την παραγωγή.
Αυτό έχει δημιουργήσει μια τάση οι μεγάλες εταιρείες να έχουν αλλάξει την προσέγγιση τους και τη σχέση τους με το πρωτογενή τομέα. Προσπαθούν δηλαδή να έρθουν άμεσα σε επαφή άμεσα σε επαφή με τους αγρότες και να διαδώσουν πολλές φορές την αναγεννητική καλλιέργεια ως μια λύση πιο βιώσιμη για τους ίδιους τους αγρότες, αλλά προφανώς και για την ίδια την εταιρεία. Κλείνοντας, θα ήθελα να μοιράσω κάποιες σκέψεις για το μέλλον, δηλαδή που βλέπω αρκετό ενδιαφέρον ως αγρότης. Βλέπω, για παράδειγμα, ότι τα ενεργειακά φυτά σε συνδυασμό με βρώσιμα ως συγκαλλιέργεια ή ως επίσης προσφορά είναι κάτι το οποίο θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή πάρα πολλά ερευνητικά προγράμματα με σκοπό τη γεωργία του άνθρακα, την αναγεννητική και τα βιολογικά. Πρέπει να δούμε τη γεωργία με όσο περισσότερες οικολογικές προσεγγίσεις μπορούμε. Πρέπει να δούμε τις λύσεις των φυτοφρακτών, δεντροστοιχείες. Επίσης, πρέπει να ενδιαφερθούμε και για πιστοποιητικά, γιατί τα πιστοποιητικά είναι κάτι το οποίο το ψάχνουν οι μεγάλες εταιρείες. Είναι ένα ενδιάμεσο συμβόλαιο μεταξύ των αγροτών και των εταιριών. Και σίγουρα πρέπει να γίνει χρήση της τεχνολογίας για μείωση της χρήσης του νερού και των λιπασμάτων. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Είμαι ανοιχτός για οποιασδήποτε ερωτήσεις ή απορίες έχετε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποιες απορίες. Εμένα μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η παρουσίασή σου. Βλέπω και ένα σχόλιο στο chat. Εξαιρετική παρουσίαση και όντως μας έδωσε παραπάνω πληροφορίες από την προηγούμενη φορά που είδαμε διαφορετικές τεχνικές. Ε, Ήθελα να ρωτήσω εγώ, για αυτούς τους δείκτες που ανέφερες, ε, πόσο εύκολο είναι να έχει κάποιος πρόσβαση σε αυτά? Τους δείκτες NDVI, λες, τους δείκτες ανάπτυξης. Ναι, για να μπορέσει να τα μετρήσει, ας πούμε, και για τις δικές του καλλιέργειες. Είναι κάτι προσβάσιμο, θεωρείς ότι... Υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές, πολύ γνωστές και πολύ προσιτές, και είναι πολύ εύκολο να τις βρει κάποιος. Επίσης, όλα αυτά τα δεδομένα είναι και δωρεάν από τους δορυφόρους τους ευρωπαϊκούς, αλλά αυτό είναι κάτι πιο εξεζητημένο για κάποιον να μπει και να πάρει στοιχεία από εκεί. Αλλά αν γράψει κάποιος αγροτική εφαρμογή στα ελληνικά στο Google, θα του βγουν πολλές επιλογές. Και το κόστος είναι περίπου, ξεκινάει από τα 10 με 15 ευρώ το χρόνο, κάτι τέτοιο. Δεν είναι κάτι τρομερό. Και το πρώτο που έχουν αυτές οι εφαρμογές, έχουν πάρα πολλά πράγματα. Το πρώτο που έχουν είναι οι δείκτες NDVI. Κατάλαβα. Υπάρχει μια ερώτηση στο Καλησπέρα. chat. Α, και μικρόφωνο. Ε, Καλησπέρα. Πείτε μας. Πολύ ωραία η παρουσίασή σας. Θα ήθελα να κάνω μία ερώτηση. Από ό,τι κατάλαβα, εφαρμόζετε την αναγεννητική γεωργία για 3 χρόνια τουλάχιστον ή παραπάνω, 4. Από Σωστά. το 22 πρακτικά, ναι, 3 χρόνια. Οκ. Έχετε κάνει κάποια ανάλυση εδάφους ώστε να μετρήσετε την οργανική ουσία και αν ναι, έχετε παρατηρήσει κάποια διαφορά με την πάροδο των χρόνων? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Ασφαλώς και έχουμε κάνει. Ξέχασα να πω ότι στο συγκεκριμένο πρόγραμμα για να εφαρμόσουμε αναγεννητική ξεκινάμε με ανάλυση εδάφους για να δούμε το αρχικό σημείο. Επειδή, όπως είπα, τα χωράφια είναι υψηλής παραγωγικότητας, δεν ήταν χωράφια
προβληματικά. Η οργανική σε αυτά ήταν στα πιο χαμηλά, γύρω στο 1,5. Είχαμε και 2, είχαμε και 5. Όλα έχουν ανέβει. Εγώ συγκεκριμένα έχω ένα Ναι. χωράφι το οποίο έχει φτάσει 7%. Επειδή ακριβώς έχω κάνει Δηλαδή, εφαρμογή της ναι, ναι. εδαφοκάλυψης μέσα σε 2 χρόνια. Δηλαδή θεωρείτε ότι το υψηλό ποσοστό, δηλαδή αυτό το ποσοστό αύξησης, το αποδίδεται στην εδαφοκάλυψη. Ναι, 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 γιατί το παρατήρησα ότι έγινε εδαφοκάλυψη. Συγκεκριμένα μάλλον στο χωράφι που από το 2,5-3 ανέβηκε στα 7, είχα κάνει πριν από κάποια χρόνια κατά λάθος εδαφοκάλυψη, δηλαδή είχα βάλει φακές και η αλωνιστική δεν είχε μαζέψει καλά τις φακές, είχε αφήσει πολύ φακή πίσω, οπότε η φακή έμεινε, φύτωσε και στο τέλος την ενσωμάτωσα και όπως ξέρετε η φακή αφήνει πάρα πολύ άζωτο, οπότε στο συγκεκριμένο χωράφι είχε 3 χρόνια αμυψισφορά, μειωμένη άρρωση και εδαφοκάλυψη. Ναι. Και ενσωμάτωση, και εδαφοκάλυψη και ενσωμάτωση παράλληλα. Okay. Σωστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Την εδαφοκάλυψη πάντα την κάνουμε ενσωμάτωση. Δεν τα απομακρύνουμε. Ενσωμάτωση. Όλα τα θρεπτικά στοιχεία. Και κάτι ακόμα, όσον αφορά το νερό, οι εκτάσεις αυτές ήταν αρδευόμενες ή ξερικές εκτάσεις? Όλες οι εκτάσεις αυτές είναι αρδρευόμενες και έχουμε την τύχη να έχουμε επιφανειακά νερά από πηγές. Okay. Δηλαδή, να σας το πω απλά, ποτίζουμε το νερό που πίνουμε. Δεν είναι από γεωτρή. Κατάλαβα. Και όσον αφορά εφαρμογές, ειστροές, λιπάσματα, οργανικά ή πώς το λένε, φυτοφάρμακα, έχει γίνει κάποια χρήση όλων αυτών? Ή μειώθηκε η εφαρμογή συγκριτικά με άλλες χρονιές? Σχετικά με τα λιπάσματα, βλέπουμε σημαντική μείωση. Δεν ξέρω να σας πω το ποσοστό, αλλά σίγουρα ενώ να σας πω πριν η λίπανση ήταν κάτι σημαντικό και κοστοβόρο, τώρα έχει γίνει βοηθητικά. Δηλαδή, χρησιμοποιούμε μια βασική λίπανση στην αρχή, γιατί δημιουργεί απορροφά καλύτερα τα θρεπτικά στοιχεία της βιομάζας. Αλλά είναι της τάξης των 2 με 5 κιλών. Και πολλές φορές δεν κάνουμε κιόλα. Και μετά κάνουμε διαφυλικά. Δηλαδή, κοιτάμε να μειώσουμε όσο γίνεται το κοκκώδες λίπασμα. Τώρα σχετικά με δηλαδή δεν έχετε εφαρμόσει σαν δεύτερη λίπανση? Δεν σας άκουσα. Επιφανειακή δεν εφαρμόζεται, δηλαδή έχετε μειώσει την εφαρμογή λιπάσματος υπομορφή κόκκων, κάνετε τη βασική και από εκεί και πέρα όλες οι εφαρμογές είναι οι διαφυλικές. Σωστά. Εφαρμόζουμε αλλά μειωμένα, συμπληρωματικά. Okay. Εκεί που ήταν μια κύρια λειτουργία, τώρα είναι συμπληρωματικά. Κατάλαβα. Οκ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Γιώργο, το μικρόφωνο δεν σε ακούμε. Όχι, δεν μίλησα. Όχι εσύ, άλλος Γιώργος, ο Καλογεράκος. Γιώργο, δεν ακούγεσαι. Δεν ακούγεσαι. Ναι, μ' ακούτε? Τώρα ναι. Ωραία, ωραία. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. Ήθελα να ρωτήσω, αυτές τις πολύ ωραίες μεθόδους που χρησιμοποιείτε, που έχουν αποτέλεσμα και στην ποιότητα της γης και στη μείωση των εκπομπών του άνθρακα, αυτές γενικά υπάρχει ενδιαφέρον και από συναδέλφους σας ή υπάρχει ας πούμε έτσι μια τάση προς τα παλιά? Πώς είναι τα πράγματα εσείς που τα βλέπετε? Δύσκολα. Είμαστε λίγοι, είμαστε 5 άτομα που κάνουμε αυτή την εφαρμογή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να πείσεις κάποιον να αλλάξει και υπάρχουν πολλοί λόγοι και το καταλαβαίνω και τους καταλαβαίνω όλους και τους σέβομαι. Αλλά ο τρόπος που γίνεται η προσέγγιση και η εφαρμογή της αναγεννητικής,
που ξεκινάει πολύ ήπια και σου λέει δώσε βάση σε ένα κομμάτι που δεν έδινες ποτέ, που είναι το ενδιάμεσο από τη μια κατάσταση στην άλλη, δηλαδή ας μειώσουμε λιγάκι το όργωμα, βάλουμε ένα ρήπερ στην αρχή, ας βάλουμε την εδαφοκάλυψη που ούτως ή άλλως το χωράφι δεν είχε τίποτα και Ναι. κατά τη διάρκεια της κύριας καλλιέργειας χρησιμοποίησε τα λιπάσματα και τα χημικά όπως εσύ γνωρίζεις. Βέβαια, αυτός που δεν θέλει να ρίχνει λιπάσματα και χημικά πρώτος είναι ο αγρότης. Άρα σιγά σιγά κάνει και αυτό την προσπάθεια. Δεν είναι... Έχει μεγάλη γκρίζα ζώνη η αναγεννητική γεωργία. Δεν είναι όπως τα βιολογικά που έχει όχι, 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 όχι. Α, Άρα για κάποιον αγρότη ο οποίος θέλει να δοκιμάσει κάτι καινούριο, ναι. Αλλά γενικά επειδή η κοινότητα των αγροτών είναι μια κοινότητα η οποία δύσκολα δέχεται αλλαγές, δύσκολα δέχεται εκπαίδευση, δεν έχει μάθει να εκπαιδεύεται, δεν έχει μάθει να δοκιμάζει, ναι. είναι δύσκολο να διαδοθεί εύκολα. Καταλαβαίνω. Ωραία, λοιπόν. Πέρα από τα περιβαλλοντικά, λοιπόν, ωφέλη και όλα τα υπόλοιπα, εσάς, αν κάποιος το υιοθετήσει αυτό, οικονομικά, έστω και σε μακροπρόθεσμο επίπεδο, είναι επωφελής για εσάς, για τον αγρότη? Ναι, είναι υποφιλής βασικά στο κομμάτι των εισρωών. Εδώ οι αγρότες κάνουν ένα λάθος. Οι παραδοσιακοί αγρότες εστιάζουν στην παραγωγή. Λένε εγώ έβγαλα 450 κιλά, 500 κιλά βαμβάκι, χωρίς να λένε ποτέ τι έχουν ρίξει Α, κατάλαβα. για να πετύχουν Ναι, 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 ναι. αυτές τις τιμές. Μέχρι τώρα δεν έχει καταγραφεί μείωση της παραγωγής με εφαρμογές αναγεννητικής. Αυτό που καταγράφεται και σε αυτό που δίνεται βάση είναι η μείωση των εισρώων. Να χαλάμε λιγότερα και να έχουμε ένα αποτέλεσμα έτσι ώστε αυτό να είναι βιώσιμο. Άρα δηλαδή εγώ αν φτάσω να έχω ένα βαμβάκι με απόδοση 350 κιλά το στρέμμα, αλλά οι μειώσεις μου είναι πάρα πολύ σημαντικές, βγαίνω κερδισμένος. Ναι. Και όχι μόνο βγαίνω κερδισμένος στην τσέπη μου, βγαίνω κερδισμένος στη δουλειά του χωραφιού μου. Ναι. Γιατί από το να το πλακώσω στα λιπάσματα ή να κάνω, να μην λέω τέτοιες εκφράσεις δεν είναι σωστές, να μην ρίξω πολλά λιπάσματα, Ναι. το διατηρώ υγιές. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ και την Ακαδημία Επιχειρηματικότητας για την πολύ ωραία που σας κάλεσε εδώ και για την πολύ ωραία παρουσίαση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει και τις ερωτήσεις που υπήρχαν στο chat. Οπότε, αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, μπορούμε να κλείσουμε. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν Ευχαριστώ πολύ και εγώ. ενδιαφέρουσα η παρουσίαση και έτσι λένε και τα σχόλια που λαμβάνουμε. Θα στείλω στο chat το link για την αξιολόγηση. Θα σας στείλω εννοείται και την παρουσίαση του Γιάννη και την δική μου στην αρχή με email. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Καλό απόγευμα. Ευχαριστούμε. Καλό απόγευμα. Γεια σας.